το Φεστιβάλ Ρήψεων που πραγματοποιείται εδώ στην Τρίπολη με την ονομασία Μανώλης Μανολόπουλος προς τιμήν ενός μεγάλου αθλητή που έχει διαπρέψει εδώ στις Ρήψεις και έχει σημειώσει σημαντικά αποτελέσματα και έχει τιμήσει τη χώρα μας. Είναι γεγονός και πραγματοποιείται εδώ στην έδρα της περιφέρειας. Παράλληλα, στο φεστιβάλ αυτό θα συμμετάσχουν και σημαντικοί αθλητές από όλη την Ελλάδα, αθλητές οι οποίοι έχουν διαπέψει σε παγκόσμιο επίπεδο, όπως η Χριστίνα Εκατσούλα, ο Ιάσονας ο Θανόπουλος, ο Βασίλης ο Σιάκουλης και πάρα πολλοί άλλοι. Και πιστεύω θα είναι μια πάρα πολύ όμορφη εκδήλωση, την οποία οφείλουμε όλοι και να την παρακολουθήσουμε, αλλά παράλληλα να γεμίσουμε και το στάδιο της Τρίπολης. Είναι μια εκδήλωση η οποία είχε, νομίζω, πραγματοποιηθεί και πέρυσι, αν δεν κάνω λάθος. Πολλά χρόνια. 30 χρόνια. Το θυμάμαι γιατί ήταν ο κύριος. Από πέρυσι άρχισε το Μανολόπουλος. Έτσι ακριβώς, από πέρυσι άρχισε αυτό όπως το είπατε. Και μας τιμά ιδιαίτερα. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου, συνδιοργανωτής σε αυτή την γιορτή, θα έλεγα, φιλοξενεί τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Είμαστε αρρωγοί, στηρίζουμε και θέλουμε να αναβαθμίσουμε όσο μπορούμε αυτόν τον αγώνα. Αυτό που θέλω να τονίσω και να πω είναι ότι με δικιά μου πρωτοβουλία, σαν Αντιπεριφερειάρχης Πελοποννήσου, θα προτείνω αυτοί οι αγώνες να γίνουν διεθνείς. Να καλέσουμε μέσα την Περιφέρεια και από την Ομοσπονδία και από το Υπουργείο Αθλητισμού όλους τους φορείς που εμπλέκονται, ώστε την επόμενη περίοδο αυτοί οι αγώνες να πραγματοποιηθούν σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Θα το ξεκινήσω εγώ με την πρωτοβουλία του Περιφερειακού Πελοποννήσου, ώστε να μπορέσουμε και να τους αναβαθμίσουμε αλλά και να τους διαφημίσουμε σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Εγώ θέλω να πω ότι η συμμετοχή όλων αυτών των αθλητών είναι νίκη. Ο αθλητισμός είναι υγεία, είναι πολιτισμός, είναι παιδεία. Σκοπός και στόχος της Περιφέρειας, σκοπός και στόχος του Περιφερειάρχη είναι να έρθουν οι νέοι αθλητές στο στίβο, να ασχοληθούν με τα αθλήματα, με τις λήψεις, με τα άλματα, με το στίβο, με όλα αυτά τα οποία έχουν τη δικιά τους ομορφιά. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές και εύχομαι το καλύτερο. Για πολλωστή φορά, σήμερα διεξάγεται στο κεντρικό αυτοκίνητο της Δήμου Τρίπολης το Φεστιβάλ Ρήψεων, που έχει μετανομαστεί εδώ και 2 χρόνια στο όνομα του μεγάλου αθλητή του Μανολόπουλου. Ο Δήμος Τρίπολης διοργανώνει κάθε χρόνο με τη συνεργασία του ΕΑΣ ΕΓΑΣ Πελοποννήσου και είμαι στην ευχάριστη θέση να δώσω συγχαρητήρια στην Περιφέρεια Πελοποννήσου που για πρώτη φορά μαζί με το ΣΕΓΑΣ και το Δήμο Τρίπολης βοηθούν ώστε να υλοποιηθεί το Φεστιβάλ Ρήψεων. Εμείς σαν Δήμος Τρίπολης, όπως γνωρίζετε, στηρίζουμε όλα αυτά τα χρόνια επράκτως το Φεστιβάλ Ρήψεων. Εδώ έρχονται αθλητές από όλη την Ελλάδα. Το νούμερο είναι αρκετά μεγάλο και αν δεν απατώμε έχουμε και αθλητές και από την Κύπρο. Θέλω να ξέρετε ότι ο Δήμος Τρίπολης είναι αρρωγός και στηρίζει τον ερασιτεχνικό αθλητισμό και θέλουμε όλα τα παιδιά του Δήμου μας να ασχολούνται καλύτερα με τον αθλητισμό παρά οτιδήποτε άλλο. Θέλω να καλέσω όλους τους δημότες μας να βρεθούν εδώ στο στάδιο την Κυριακή, να παρακολουθήσουν τους αγώνες το Σάββατο. Και θέλω να ευχηθώ σε όλους τους αθλητές που θα είναι εδώ και θα συμμετέχουν στο Φεστιβάλ Ρήψεων καλή επιτυχία και να ξέρετε ότι ο στόχος του Δήμου μας είναι να αλλαχθεί το ταρτάνι. Όπως όλοι γνωρίζουμε υπάρχουν αρκετά προβλήματα. Έχουμε υποβάλει σαν Δήμος στην Γενική Γραμματεία Αθλητισμού ένα αίτημα με μεγάλο ποσό 215.000 ευρώ και εύχομαι σύντομα να έχουμε μια ανταπόκριση ώστε να μπορούμε να πετύχουμε το στόχο μας και έτσι το 2019 όταν θα διεξαχθεί το επόμενο Φεστιβάλ Ρήψεων να γίνει πάνω σε καινούριο ταρτάν. Και πάλι καλή επιτυχία σε όλους. Φέτος για 22η χρονιά πιστεύω κάπου πιστεί στο ραντεβού των δυνατών του στίβου. Έχουμε το Φεστιβάλ Ρήψεων 2018 Μανώλης Μανολόπουλος το Σαββάτο 5 Μαΐου στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο.
Ο αγώνας τα τελευταία χρόνια έχει καταξιωθεί στην Ομοσπονδία μας. Είναι ίσως για μένα και για πολλούς ο σημαντικότερος αγώνας ρήψεων που γίνεται στην Ελλάδα. Ο αγώνας τα τελευταία χρόνια αποτελεί κριτήριο πρόκρισης, επίτευξης ορίων και πρόκρισης για τις μεγάλες διοργανώσεις, για όλες τις εθνικές ομάδες της Ομοσπονδίας της Ελλάδας. Αυτό δείχνει από μόνο του τη μεγάλη αξιοπιστία που έχει αυτός ο αγώνας και τη μεγάλη του επιτυχία. Για μένα αυτό που είναι πολύ σημαντικό και που όλα αυτά τα χρόνια έχει προσφέρει σε μεγάλο βαθμό, στο μεγαλύτερο βαθμό αυτός ο αγώνας, είναι ότι έχει δώσει τη δυνατότητα σε πολλά παιδιά της περιφέρειάς μας να μπορέσουν να προχωρήσουν μέσα σε αυτόν τον αγώνα. Έχουν δει μεγάλους αθλητές, έχουν αγωνιστεί σε αυτόν τον αγώνα, έχουν πιάσει όρια για μεγάλες διοργανώσεις μέσα από αυτόν τον αγώνα και γι' αυτό υπάρχει μια παράδοση στις ρήψεις τα τελευταία χρόνια σε αυτόν τον αγώνα. Οι αθλητές που θα έρθουν και φέτος είναι οι καλύτεροι στα αγωνίσματά τους. Το όνομα θα σας τα πει ο τεχνικός σύμβουλος αργότερα, της ΕΑΣ ΕΓΑΣ. Πιστεύω ότι εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε σαν ΕΑΣ ΕΓΑΣ Περιφέρειας Πελοποννήσου έτσι ώστε να βαθμίσουμε χρόνο με τον χρόνο τον αγώνα. Ο αγώνας στα δύο τελευταία χρόνια έχει πάρει την ονομασία του Παναγιώτη Μανολόπουλος. Τα λόγια εδώ περιτεύουν, τα έχουμε ξαναπεί, του μεγάλου πρώην ομοσπονδιακού τεχνικού που ουσιαστικά καθιέρωσε, ξεκίνησε και καθιέρωσε αυτόν τον αγώνα. Παράλληλα με αυτόν τον αγώνα γίνονται και έχουμε και αγωνίσματα για παμπέδες Β, για μικρά παιδιά, έτσι ώστε γιατί ο στόχος πάντα είναι η ανάπτυξη του κλασικού αθλητισμού στην περιφέρειά μας και να φέρουμε τα μικρά αθλητισμού, τα μικρά παιδιά στο στίβο. Με κάθε ευκαιρία, εκμεταλλευόμαστε κάθε ευκαιρία και μέσα από τη μερίδα που κάνουμε και μέσα από τους μεγάλους αγώνες, όσο μπορούμε να βάζουμε αγωνίσματα και για μικρά παιδιά, έτσι ώστε να βλέπουν τους μεγαλύτερους αθλητές και να έρχονται στον χώρο του στίβου και του αθλητισμού. Πρέπει να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα γιατί η αλήθεια είναι ότι η πολιτεία, η κεντρική πολιτεία δεν πολύ ενδιαφέρεται για τον αθλητισμό, αλλά η τοπική αυτοδιοίκηση είναι αρρωγός. Τα τελευταία χρόνια σταθερά ο Δήμος Τρίπολης, το νομικό πρόσωπο του Δήμου Τρίπολης, μας στηρίζει αυτόν τον αγώνα. Φέτος η περιφέρεια, ήρθαμε σε επικοινωνία με τον αντιπεριφερειάρχη και τον κύριο Ρουμελιό και άμεσα ανταποκρίθηκε έτσι ώστε να στηρίξει και αυτή από την πλευρά της τον αγώνα. Έτσι, οφείλουμε να ευχαριστήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, τον κύριο Καραλή για τη συνεργασία, τον κύριο Ρουμαλιώτη, όλη την τοπική αυτοδιοίκηση που είναι κοντά μας και τους έχουμε ανάγκη, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε να προωθήσουμε τον εραστηχνικό αθλητισμό. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω εσάς, έτσι, όπως είπα, τον Δήμο Τρίπολης, τον Δήμαρχο, τα μέσα μαζικής επικοινωνίας όλα πάντα είσαστε κοντά όποτε σας έχουμε πιέσει και σας έχουμε φωνάξει. Και ελπίζω, είναι σίγουρο ότι και φέτος οι επιδόσεις θα είναι ιδιαίτερα υψηλές και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε από εδώ και πέρα χρόνο με το χρόνο να αναβαθμίσουμε αυτόν τον αγώνα. Να αρχίσω από τον γεροντότερο, δεν πειράζει. Χαιρετίζω τους πάντες, χαιρετίζω την πατρίδα μου, χαιρετίζω τον τόπο μου, τον τόπο που γεννήθηκα, που αναδρώθηκα, που αναδείχθηκα και κάποιες αναφορές που έκανα τώρα ότι έχω αφήσει και εγώ πίσω ένα στίγμα σαν αθλητής και στη συνέχεια σαν δάσκαλος. Αυτό είναι το πιο ευχάριστο, είναι το καλύτερο βραβείο για μένα. Σε όλα αυτά επάνω, έχω να πω ότι οι αγώνες αυτοί άρχισαν το 1987-1988. Που έφερα πάντα εδώ γκρουπ αθλητών για προετοιμασία επειδή είχε να είμαι ομοσπονδιακός προπονητής πολλά χρόνια πριν από τους μεγάλους αγώνες το Μάιο κάνα προετοιμασία για να αντιμετωπίσουμε τους αγώνες που χώσανε παγκόσμια πρωταθλήματα, πανευρωπαϊκά πρωταθλήματα, μεσογειακοί αγώνες και ανίοτε και ολυμπιακούς. Στο κομμάτι αυτό που έφεραν τους αθλητές εδώ, εμένα με γύρω στις 3 ή 4 εβδομάδες το Μάιο και ήθελα πάντοτε να δω στο τέλος της προετοιμασίας αυτής αν είχαν κάτι πάρει. Και διαπίστωνα κάθε χρόνο ότι η βελτίωσή τους ήταν πολύ μεγάλη. Το ανέφερα αυτό στην Ομοσπονδία, στο ΣΕΓΑΣ επάνω, έκανα κάποια αναφορά τότε, το ψάξανε. Κάνανε επιστημονική έρευνα και είδαν ότι η περιοκτικότητα του οξυγόνου στο υψόμετρο αυτό της Τρίπολης είναι το ιδανικότερο για να μπορέσει ο αθλητής να ζωογονηθεί και να φέρει τα ερυθρά του αιμοσφαίρια
στο κανονικό και στο ανώτερο επίπεδο. Και πράγματι έτσι ήταν. Και έγινε αυτό. Ύστερα από όλα αυτά, εφόσον έγινε όσα τα τεστ στο τέλος και διαπιστώσαμε ότι είναι πάρα, πάρα πολύ φαίλοι, καθιερωθήκαν σαν αγώνες. Οι τότε άνθρωποι εδώ, ειδικούντες γύρω και από τα αθλητικά, βγάλαν την απόφαση να το ονομάζουν Φεστιβάλ Ρήψη. Φεστιβάλ, μου αρέσει και πολύ. Φεστιβάλ σημαίνει και γιορτή, σημαίνει και πανηγύρι, σημαίνει και τέτοια. Αγώνες Ρήψη. Η Τρίπολη εδώ παρουσιάζεται σαν το ιδανικότερο μέρος, κατά τη δικιά μου άποψη και άλλων πολλών, για προετοιμασία των αθλητών στις ρήψεις ειδικότερα, διότι συνδυάζει το βοηθητικό πίσω που έχει για τη σφαίρα που είναι δύσκολα βοηθήματα, καθώς και για το δύσκολο και για όλες τις ρήψεις. Οι αθλητές των ρήψεων έχουν μεγάλα προβλήματα στο να κάνουν προετοιμασία. Γι' αυτό πρέπει να καθιερωθεί, πρέπει να γίνει και κάποια συγκεκριματικά έργα και το σπουδαιότερο απ' όλα, όπως προείπαν, να αναβαθμιστούν πολύ οι αγώνες, να γίνουν διεθνείς αγώνες ρήψεων, γιατί στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή για ρήψεις δεν υπάρχουν πολλά μέρη όπως είναι σε άλλα μέρη του κόσμου. Για να κάνουμε προετοιμασία, εμείς κάποτε πηγαίναμε στην Κούβα, πηγαίναμε στην Ιταλία, πηγαίναμε ακόμη και στη Γερμανία. Το καλύτερο μέρος για προετοιμασία για μένα είναι αυτό εδώ στην Τρίπολη. Γι' αυτό ακριβώς πρέπει οι πάντες να βοηθήσουν να γίνουν αγώνες ρήψεων διεθνείς. Είναι πολύ εύκολο, γιατί φαντάσου, έχει Καλαμάτα ρήψη, κάνει τους αγώνες κάτω, τον Άφλιο, το Άργος, η Πάτρα, δεν έχουν αγώνες ειδικά για ρήψη. Γιατί να μην καθιερωθεί αυτό και να είμαστε πρωτοπόροι. Και θα πετύχει οπωσδήποτε, εάν υπάρξει, ας πούμε, η διάθεση, η θέληση και το μεγάλο πιστεύω των άλλων. Όλων που ασχολούνται με τον αθλητισμό και έχουν στα χέρια τους και τη δυνατότητα να βοηθήσουν, να συμπαρασταθούν στην προσπάθεια αυτή που κάνουν οι τοπικές αρχές εδώ, όπως είναι ο Δήμος, όπως είναι ο Σύλλογος ΟΥΣΟΑ, όπως είναι η Τοπική Επιτροπή ΣΕΓΑΣ, να βοηθήσουν να πετύχει αυτό το πράγμα. Η ιστορία μας λέει ότι εδώ, πριν από 60 χρόνια ακριβώς, είχαμε κάνει αγώνες εδώ, μέσα σε αυτό το στάδιο, που δεν ήταν στάδιο, ήταν χωράφι. Στο χωράφι αυτό, κατ' υποτροπής των τοπικών, μεταξύ αυτών και του Ζημεριώτη, του φίλου του Τάσου, έλαβα μέρος σε 8 αγωνίσματα, για να καθιερωθεί αυτό σαν στάδιο. Ήταν χωράφι, είχαμε πάλι το κάτω. Υπάρχουν και ντοκουμέντα, υπάρχουν και στοιχεία και φωτογραφίες με κάποια νίκες ή κάποια κύπελα. Όλα αυτά βοηθάνε στο να μπορέσουμε να κάνουμε το όνειρο αυτό των ρήψεων και η μεγάλη μου τιμή που βάλανε και το όνομά μου μέσα σε αυτό και είναι ότι το καλύτερο βραβείο έχω πάρει στη διάρκεια των 70 ετών που είμαι κοντά στο στίβο. 70. Η πρώτη μου συμμετοχή ήταν το 1946, είχα κερδίσει την δισκοβολία σπον εργαθμός. Από εκεί και μετά με ευνόησε η τύχη, ο Θεός και η προσπάθεια μου να κάνω το χόμπι αυτό το αθλητικό που είχα αυτά τα, όλα αυτά τα χρόνια να το κάνω και επάγγελμα. Δεν έμεινα ποτέ δυσαρεστημένος, δεν πετάνιωσα ποτέ και ευχαριστώ τους πάντες και ειδικότερα τους παλιούς τρικοτισσότες τους οποίους χαιρετίζω, αυτούς που αναφέρουν κάπου το όνομά μου και τους ευχαριστώ όλους. Τίποτε άλλο δεν έχω να πω. Είμαι πολύ πολύ περήφανος, ευχαριστημένος και για μια φορά ακόμη τιμή και δόξα σε αυτούς που αγαπάνε τον πρωταθλητισμό, τον αθλητισμό και τον υψηλό πρωταθλητισμό. Πάνω απ' όλα την άθληση. Την άθληση και είμαι πολύ πολύ χαρούμενος που έρχομαι εδώ στο στάδιο και βλέπω το στάδιο κάθε απόγευμα να πλημμυρίζει από κόσμο, μικρούς, μεγάλους γέροντες, να έχουν μυθεί πάνω στην άθληση. Είναι ό,τι το καλύτερο. Ευχαριστώ τους πάντες και περιμένω μεθαύριο στους αγώνες να έρθουν πάρα πολλοί αθλητές, μου έχουν υποσχεθεί, θα έρθουν πάρα πολλοί. Και μια μικρή παρένθεση, μέσα σε αυτούς τους αθλητές που έχω όλα αυτά τα χρόνια, οι 5 που θα έρθουν κάτω και είναι προπονητή ρήψεων και οι 5 αθλητές μου. Τα ονόματά τους είναι ο Πλυχρονίου, είναι ο Μπαρκής,
είναι ο νομικός, είναι ο Σταθλάκος, είναι η μεγάλη πρωταθλήτρια στις ρήψεις που είχα, που είχε διακριθεί στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Η Αλεξάνδρα Παγύρου θα δώσω παρόν που θα αύριο μέθοδες. Φεστιβάλ Ρήψεων Μανώλης Μανολόπουλος για ακόμη μια χρονιά στην πόλη μας. Ένας αγώνας σταθμός για όλους τους ρήπτες της Ελλάδας και όχι μόνο. Ο πιο συμπαθής, αν όχι ο αγαπημένος αγώνας των περισσότερων ρηπτών της χώρας. Γιατί είναι ο αγώνας ο οποίος ξεκινάει τη σεζόν τους. Είναι ο αγώνας ο οποίος προσπαθούν να ξεκινήσουν με μια καλή επίδοση, με μια καλή διάκριση, έτσι ώστε να μπορούν να έχουν ελπίδες για το μέλλον και να μπορούν να πιάσουν και να έχουν τα όρια για πρόκριση για διάφορους αγώνες, είτε πανευρωπαϊκούς, είτε παγκόσμιους, είτε ακόμα και ολυμπιακούς. Αγώνες στους οποίους με τη συμμετοχή ονομάτων όπως ο Μιχάλης Αναστασάκης που ήταν στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Ρίο και τον θαυμάσαμε, Κρίστιαν Γνωστοπούλου στη Δισκοβολία, ο Ιάσον Στανόπλος στο δικό μας πεδίο από εδώ, ο πρωταθλητής στο Δίσκο πέρυσι στην Ανδρών. Θα έρθουν ο Μπατζάβελ ο Πάρης που στο Ακόντιο διακρίθηκε και στους Πανευρωπαϊκούς Αγώνες. Έρχονται οι Κόκαλοι, έρχονται πάρα πολλά Βαμβουκάκι, Μεγκλέμπε, Ιβάν, έρχονται πάρα πολλά ονόματα. Δεν προλαβαίνω να τους σκεφτώ όλους για να τους αναφέρω τώρα. Ονόματα τα οποία μπορούμε να τα δούμε από κοντά, μπορούμε να δούμε την προσπάθειά τους. Είναι οι αγαθοί μας γίγαντες του Στίβου. Είναι τα τεράστια κορμιά με τη ψυχή μικρού παιδιού, αν μου επιτρέπετε η έκφραση. Τους οποίους θέλουμε και μας αρέσει να τους θαυμάζουμε σε ένα χώρο ο οποίος με τις προσπάθειες και με τη βοήθεια όλων των φορέων μπορούμε και τον έχουμε σε ένα πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Σε ένα επίπεδο το οποίο μας δίνει το δικαίωμα το να αναβαθμίσουμε κι άλλο και να μπορέσουμε να έχουμε ακόμη μεγαλύτερες συμμετοχές, ακόμη μεγαλύτερους αθλητές και γιατί όχι και πρωταθλητές μεγαλύτερους ελληνικούς. Είμαστε σε ένα πολύ καλό οργανωτικά επίπεδο γιατί μας δίνει τη δυνατότητα μέσα από αυτούς τους αγώνες να έχουμε τα όρια πρόκρισης που είναι πολύ δύσκολο να κατοχυρωθούν από μια διοργανωτική αρχή. Γιατί η οργανωτική αρχή θα σου βάλει και θα σου πει πρέπει να είναι τα πάντα κομμένα και ραμμένα έτσι όπως πρέπει για να μπορέσουμε να μετρήσουμε τις προσπάθειες ή να μας δει οπότε μια προσπάθεια ενός αθλητή να πάει στράφη επειδή η διοργάνωση έχει κάνει κάποιο λάθος. Γι' αυτό ήμασταν από την αρχή του φεστιβάλ πολύ προσεκτικοί. Συνεχίζουμε και έχουμε πολύ ψηλά στα πράγματα μας. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να καλέσω όλους τους συμπολίτες μου, είτε σχετικούς, είτε μη, είτε ρομαντικούς που τους αρέσει, είτε αυτούς που απλά θα μπορέσουν να κοιτάξουν και να δουν μια προσπάθεια και να την θαυμάσουν. Να είναι εδώ, να έρθουν στον αγώνα, να δουν τι είναι το Φεστιβάλ Ρήψεων, να γνωρίσουν τους ρήπτες από κοντά, να τους θαυμάσουν και αυτοί και να χαρούμε να περάσουμε όλοι καλά με έναν τέλειο αγώνα.